κράτος πολύ. Κι όπου θέλω θα πηγαίνω, Νικόλα, σε ένα φιλί. Σε μια αγάπη εγώ δεν μένω, είμαι αστάτος πολύ. Από εδώ και εκεί γυρνάω, Νικόλα, σε ένα φιλί. Γιατί εύκολα ξεχνάω. Καρδιά μου μόνο μια δεν αγαπάει. Άμα θέλεις μην εδώ και όσο πάει. Μ' αρέσες και σ' άρεσα, μας το ξεκαθάρισα. Ζεις με ό,τι νιώσαμε ή αλλιώς τελειώσαμε. Είμαι αστάτος πολύ. Κι όπου θέλω θα πηγαίνω, Νικόλα, σε ένα φιλί. Σε μια αγάπη εγώ δεν μένω, είμαι αστάτος πολύ. Από εδώ και εκεί γυρνάω, Νικόλα, σε ένα φιλί. Γιατί εύκολα ξεχνάω. Κι όπου θέλω θα πηγαίνω, Νικόλα, σε ένα φιλί. Σε μια αγάπη εγώ δεν μένω, είμαι αστάτος πολύ. Από εδώ και εκεί γυρνάω, Νικόλα, σε ένα φιλί. Γιατί εύκολα ξεχνάω, είμαι αστάτος πολύ. Είμαι άστατος πολύ. Αυτά να μας θυμίζουν Πασχάλη Τερζή, αγαπημένος. Τώρα ξεκινάει μόλις και το καρσί για Καζαλγκύρης. Άντε, καλό παιχνίδι να γίνει, καλή αρχή να έχουν. Και όπως είπα, Μάσος, το μου προτείνει Γιώργο. Εννοείται, εννοείται. Με βάση βέβαια το ότι η Καρσία κάνει πολύ καλύτερη ομάδα τώρα. Για πες, για μία λίγο. Είναι και σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Ναι. Για τις Αλγκύρες, εντάξει. Δεν πάμε κάτι. Είναι μέτρια ομάδα. Άμα μπορείς να χτυπήσει, δεν νομίζω όμως. Και τώρα να βάλουμε ένα αγαπημένο τραγούδι πολλών. Καινούριο βέβαια, τώρα φεύγουμε λίγο στα πιο καινούργια, στην Πέγκυζίνα. Τη Μεγάλη Πέγκυ. Μεγάλη Πέγκυ. Όταν ήμουν πιτσιρικάς που τραγούδαγε στο Διογέννης, πήγαινα Λύκειο, τη φωνάζανε το βουνό. Και καλά ήταν η κορυφή της βραδινής νύχτας. Θεά, θεά. Η Πέγκυζίνα, ναι. Πάντα θεά. Για κάτσε να βάλουμε τώρα το Μόνη Καρδιά, που το έχουν πει και το ζητάνε πολύ. Ανυπότακτη αγάπη μου, στην καρδιά μου μέσα ζεις. Με πληγώνεις μα στο χάδι μου. Τρέχεις όταν πληγωθείς. Μόνη καρδιά, μόνη θα γυρνώ στα στέκια σου και πάλι. Μόνος κι εσύ, μόνη κι εγώ μες στο πιο του τη ζάλη. Μόνη γι' αυτό, δίχως έναν άνθρωπο να με φροντίζει. Αγαπώ ό,τι λες εσύ, πως δεν αξίζει.
Δεν ξεχνάω όσα μου έταξες και πεις μόνο που μου κες. Κάθε ουρανό στο χάρτη μου για όσα θέλω, για όσα θες. Μόνη καρδιά, μόνη θα γυρνώ στα στέκια σου και πάλι. Μόνος κι εσύ, μόνη κι εγώ μες στο κιό του τη ζάλη. Μόνη γι' αυτό, δίχως έναν άνθρωπο να με φροντίζει. Αγαπώ ό,τι λες εσύ, πως δεν αξίζει. Μόνη θα γυρνώ στα στέκια σου και πάλι. Μόνος κι εσύ, μόνη κι εγώ μες στο πιο του τη ζάλη. Μόνη γι' αυτό, δίχως έναν άνθρωπο να με φροντίζει. Θα αγαπώ ό,τι λες εσύ, πως δεν αξίζει. Αυτό ήταν η Μόνη Καρδιά. Έχει ξεκινήσει το παιχνίδι. Είμαστε στο 2-2. Έχει ξεκινήσει, Γιώργο, το παιχνίδι της Αλγύρης. Είναι αρχή ακόμα. Ναι, ακόμα αρχή. Θα κλείσουμε τώρα με ένα τελευταίο κομμάτι. Να αποχαιρετήσουμε το κοινό μας. Το κοινό μας. Μας άκουσε τέρμα. Να τους ευχαριστούμε, να τους πούμε ότι τους αγαπάμε πάρα πολύ. Θα είμαστε πάλι την Πέμπτη μαζί. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία στον Παναθηναϊκό σήμερα. Και στο Ολυμπιακό αύριο παίζει με τη Μιλάνο. Ο Ολυμπιακός παίζει αύριο Μιλάνο. Συνέδρα του μέσα. Όχι, όχι. Έξω. Α, να μας πεις και λίγα για αυτό το παιχνίδι, μια που σε έχουμε εδώ πέρα. Ο Ολυμπιακός θα θέλει να ρεφάρει. Με τη Λαμπορά. Με τη Λαμπορά, αλλά ήταν η προηγούμενη. Ποιο ήταν? Με τη Λαμπορά ήταν η προηγούμενη. Ήταν. Ναι. Νομίζω ότι το Μιλάνο δεν είναι και σε πολύ καλή κατάσταση τώρα. Το έχεις δει φέτος να παίζει? Εγώ το έχω δει, στην αλήθεια. Ούτε κι εγώ να σου πω, αλλά νομίζω ότι σχετικά ίσως να μπορέσει ο Ολυμπιακός να ρεφάρει αύριο. Και δίνει στο χάντικα που ξέρουμε τι δίνει. Δυόμιση Μιλάνο δίνει. Δυόμιση, δηλαδή περίπου σαν να παίζεται απλή νίκη. Ναι. Όχι, είναι καλό στοιχηματικά αυτό. Πραγματικά πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός θα πρέπει να κερδίσει αύριο για να ρεφάρει την ίδια από την Κάχα. Πρέπει να. Αν και δεν είναι σε καθόλου καλή κατάσταση ο Ολυμπιακός. Καρσίγια Καζαλγκύρης 6-4. Πάμε για τον Άσο αυτό να σιγά σιγά να έρχεται να ανεβαίνει διαφορά. Να πούμε λίγα και πράγματα για το κύπελο. Σήμερα είχαν. Ο Ολυμπιακός Βόλου, δεν ξέρω αν είδε το παιχνίδι με τα Χανιά. Όχι, πραγματικά. Δεν. Τον είχε νικήσει 1-0 στο πρωτάθλημα. Προηγούταν 1-0 στο ημίχρονο και μετά έφαγε ένα γκολ στο 85 και ένα γκολ στο 90 και έγινε το 1-2. Μάλιστα. Έγινε τρομερή ανατροπή. Βέβαια, ο Ολυμπιακός Βόλου, από ό,τι ξέρω, ξεκούραζε παίχτες. Είναι και ο Μπέος εκεί πρώτα. Άσο ημίχρονο την πρώτη λίγο. Γι' αυτό το λέω. Γι' αυτό το λέω, Γιώργο. Άσο ημίχρονο την πρώτη λίγο. Και τώρα παίζει. Έχουν ξεκινήσει ήδη ο πόλεμος με τη Λάρισα, Ολυμπιακός Βόλου Λάρισα. Που ο Ολυμπιακός Βόλου μεν έχει τον Μπέο, η Λάρισα βέβαια έχει τον Κούγια. Και έχουν αρχίσει ήδη να τρώγονται. Είναι σίγουρο ότι θα γίνουν μπουρλότα τα πράγματα. Μπουρλότα και θα γίνει μακελιό. Πιο καλό παιχνίδι δεν υπάρχει να δείτε. Όποτε μπορείτε και άμα θέλετε να το δείτε και να ασχοληθείτε. Και θα ασχοληθούμε εμείς την επόμενη Πέμπτη με το τελικό αποτέλεσμα. Ναι. Το θέμα είναι να λήξει το παιχνίδι αυτό και να γίνει ωραίο παιχνίδι. Να σα ελπίσουμε να λήξει το παιχνίδι. Τώρα θα δούμε. Είναι και δύο πρόεδροι, μανούλες στη μανούρα. Είχαμε εδώ 1-2 σήμερα του Ολυμπιακού Βόλου με τα Χανιά. Πραγματικά, ναι. Ναι. Τρομερός ο Μπέος. Και τώρα στο 84 Πανελευσυνιακός Λάρισα 1-4. Η Ελευσίνα που είναι διελειμμένη ομάδα αυτή. Ο μεγάλος. Ο... Και η Λάρισα ανεβαίνει, νομίζω. Η Λάρισα ανεβαίνει, αυτό που λέγαμε τώρα, ναι. Και θα γίνει ωραίο παιχνίδι με τον Βόλο. Και ξεκουράζει παίχτες γιατί θέλει να ανέβει στη μεγάλη κατηγορία η Λάρισα. Γιατί εκείνη η θέση της. Εκείνη η θέση της. Εσύ το θες, εγώ δεν το θέλω σαν Πανιόνιος, αλλά εντάξει. Δεν πειράζει. Εντάξει. Αντικειμενικά ναι, εκείνη η θέση. Πρέπει ναι, να είναι εκεί. Υποκειμενικά. Αλλά όπως την άρχη, ο Πανιόνιος σε Πανιόνιος. Έτσι. Μόνο ο Πανιόνιος εδώ, Νέα Σμύρνη. Με τη Λάρισα, εντάξει, δεν έχουμε πολλά να πούμε. Και επειδή τώρα, Γιώργο, κλείνουμε σιγά σιγά, να βάλουμε το κομμάτι αυτό που θέλουμε να το ακούσουν και πάρα πολλοί φίλοι και γνωστοί μας ακούνε. Και να τους αποχαιρετήσουμε.
Να τους πούμε καλή, καλή επιτυχία. Την άλλη εβδομάδα πάλι κοντά σας. Να ξέρετε ότι σήμερα έφερα τον ειδικό του στοιχήματος στο μπάσκετ που θα πάμε σήμερα ταμείο. Θα έχετε λεφτά για Σαββατοκύριακο να περάσετε καλά. Εντάξει, δώρα από την εκπομπή Γκολ και Ξύλο. Ναι. Εύχομαι Γιώργο, χάρηκα πολύ που ήρθες. Και εγώ χάρηκα κλείνοντας που σε ξανά είδα πάλι. Είσαι γούρικος πάντα εδώ πέρα όταν έρχεσαι. Ας ελπίσουμε. Θέλω να πας και μια φορά ακόμα τους φίλους μας ταμείο. Και μετά θα γίνεις μόνιμος κάτοικος. Σε φέρνουμε πιο συχνά, Γιώργο. Βεβαίως, κάθε βεβαίως, πέμπτη θα μου έρχεσαι. Γιατί θα σε ζητάνε. Θα σε ζητάνε. Μακάρι, μακάρι. Πάμε να ακούσουμε Μαζονάκη Τέρμα. Πολύς χαιρετισμούς. Νύχτα και νύθι σιωγάζει, νύχτα φιλόξενη σου μοιάζει. Σε ρημά σπίτια και κολόνες, οι διαλυμένες μας εικόνες. Στα νοερά σε ανακρίνω, τη μοναξιά μου όλη πίνω. Και σαν καυγά σε καφενείο, μες στο μυαλό μου παίζουν δυο φωνές. Κι ανοίγω τέρμα τη φωνή που λέει τέρμα, την άλλη που σε νοσταλγεί, την πληρώσα με αίμα, τη θυμιστή σου εγκαταλείπω. Αφού το ίδιο δεν σου λείπω. Κι ανοίγω τέρμα τη φωνή που λέει τέρμα, την άλλη που σε νοσταλγεί, την πληρώσα με αίμα, για το παράπονο με πάρει. Δες τι χρωστάω τέτοια χάρη. Λευκό χαρτί σε ρίχνω πια, στου αναπτήρα τη φωτιά. Κοντρά καιρό στην ανηφόρα, εσύ στα πόρημα το φόρα. Μαζί με τα άλλα τα σκουπίδια, χωρίς αρώματα στον ίδια. Με τα αύριο σβησμένο φάρο, σαν το βρεγμένο μου τσιγάρο. Θα περισσώσω το αδείο και μια θα ακούω απ' τις δυο φωνές. Κι ανοίγω τέρμα τη φωνή που λέει τέρμα, την άλλη που σε νοσταλγεί, την πληρώσα με αίμα, τη θύμησή σου εγκαταλείπω. Αφού το ίδιο δεν σου λείπω. Κι ανοίγω τέρμα τη φωνή που λέει τέρμα, την άλλη που σε νοσταλγεί, την πληρώσα με αίμα. Αυτό ήταν το κομμάτι του Μαζονάκη Τέρμα. Και επειδή τώρα ο χρόνος έχει περάσει και πρέπει να κλείσουμε εκπομπή, να ευχηθούμε καλή επιτυχία στον Παναθηναϊκό, καλή επιτυχία στις ομάδες μας, αυτές που στηρίζουμε το Σαββατοκύριακο. Να είναι ένα καλό Σαββατοκύριακο. Τα λέμε την επόμενη Πέμπτη και με δύναμη. Το ηθικό δίδαγμα για σήμερα. Το ηθικό δίδαγμα της σημερινής εκπομπής κλείνοντας είναι ότι δεν πρέπει να πηγαίνουμε. Πρέπει να προσέχουμε. Πρέπει να προσέχουμε, Γιώργο. Πρέπει να προσέχουμε, γιατί μερικοί δεν προσέξανε. Δεν πρέπει να πηγαίνουμε για μαλλί και να βγαίνουμε κουρεμένοι. Αυτό είναι το ηθικό δίδαγμα της εκπομπής. Εντάξει. Φιλάκια πολλά. Καλό απόγευμα. Τα λέμε την επόμενη Πέμπτη. Καλό βράδυ.